Γεια σας, καλώς ήρθατε σε ένα νέο βίντεο. Σήμερα θα ασχοληθούμε με τη C++. Επίσης θα δούμε πώς μπορούμε να φτιάξουμε ένα keylogger. Ας πούμε κάποια πράγματα για το keylogger, τι είναι αυτό, ποιος το χρησιμοποιεί και πώς μπορούμε να το φτιάξουμε. Τι χρειαζόμαστε να ξέρουμε. Αυτά. Πρώτα απ' όλα, το χρησιμοποιούν άτομα τα οποία έχουν εταιρείες, είναι αφεντικά και οι εργαζόμενοι τους δουλεύουν με υπολογιστές. Μπορούν έτσι να δουν αν οι εργαζόμενοι τους εφάρουν στο διαδίκτυο όπως είναι Facebook και YouTube και δεν κάνουν τη δουλειά τους ή αν κάνουν όλα όπως πρέπει. Πρέπει να ξέρουμε κώδικα C++. Επίσης χρειαζόμαστε ένα πρόγραμμα το οποίο λέγεται Dev C++ και πάμε να δούμε πώς ακριβώς δουλεύει αυτό το πρόγραμμα. Θα πατήσω το πρόγραμμα το οποίο είναι αυτό εδώ. Τώρα θα πληκτρολογήσουμε κάποια πράγματα ώστε να δούμε πώς ακριβώς δουλεύει το keylogger. Το keylogger μας δείχνει ποια κουμπιά έχουμε πατήσει. Δηλαδή αν γράψω εγώ γεια σας και μετά το κλείσω, θα γεννηθεί το αρχείο λόγο. Θα δείτε γεια σας, έχω πατήσει backspace και το shift. Τώρα ας πάμε στο Google Chrome. Πρέπει να ψάξουμε για ένα πρόγραμμα το οποίο λέγεται Dev C++ και να το κατεβάσουμε. Εδώ έχουμε Dev C++. Είναι το πρώτο. Πηγαίνετε download, πατήστε πάνω του και θα δείτε go to download page. Θα πατήσετε πάλι πάνω του και θα πατήσετε switch force. Θα αρχίσει να κατεβαίνει και αυτό είναι. Θα κάνετε ένα installation και θα ανοίξετε ένα πρόγραμμα σαν αυτό. Βασικά αυτό. Θα δείτε τώρα ένα κώδικα. Θα πάμε να εξηγήσουμε τον κώδικα. Εδώ πέρα γράφουμε κάποιες μεταβλητές οι οποίες χρειάζονται για να μπορούμε να δούμε τα στοιχεία όπως είναι η κωδική, δηλαδή τα κουμπιά που πατάμε. Μετά έχουμε κάτι νέο το οποίο το ονομάζουμε save. Είναι μια μεταβλητή ακεραίου αριθμού, δηλαδή 1, 2, 3. Αυτός είναι ένας ακεραίος αριθμός. Έχουμε λοιπόν το save που είναι μια μεταβλητή ακεραίου. Εδώ πέρα λέμε ότι το keystroke θα είναι επί το file και εδώ έχουμε κάποια function τα οποία καλούνται κάποιες άλλες συναρτήσεις. Χαρακτήρας i. Λέμε ότι τη στιγμή που θα είναι 1 εκτέλεσε τον παρακάτω κώδικα και φτιάξε αυτό και κάνω το ως το όνομα θα είναι log.txt. δεν συναντάμε txt διότι είναι έγγραφο. Λέμε το σύστημα να κάνει παύση και γυρνάει τιμή με το αρχείο κοντιλετήρι. Εδώ πέρα λέμε τα keystrokes, το λέμε ότι if keystroke is equal to 8 θα μας γράψεις backspace, αλλιώς αν είναι 13 θα μας γράψεις το εδώ και διάφορα όπως λέει εδώ. Μετά έχουμε το void stealth, void or function, η οποία είναι μια συνάρτηση. Εδώ βρίσκεται άλλο console και λέμε stealth είναι easy με find Windows
το Sovereign's Class. Λέμε ότι το stealth είναι ίσο με αυτό εδώ. Share window stealth 0. Λοιπόν, να μου δείχνει αυτό εδώ, δηλαδή τον κώδικα. Μόλις θα τελειώσετε αυτό, το οποίο θα μπορείτε να το βρείτε στην περιγραφή, θα πατήσετε save as, θα το ονομάσετε κάτι, θα το ονομάσετε παραδείγματος χάρη system CPU, ώστε να μην το βρει το άλλο άτομο. Θα πάτε execute, compile, θα περιμένετε λίγο. Και θα πατήσετε run. Στο λεπτό θα βγει κάτι και το οποίο θα κλείσει. Και ξέρετε τη διαδικασία, θα σας εμφανιστεί ένα αρχείο log όπου εσείς βάλετε το πρόγραμμα. Καλά να το βάλετε δηλαδή κάπου που να μην μπορεί να το βρει εύκολα. Τώρα, για να μπορούμε να κλείσουμε το πρόγραμμα, πατάμε στο Task Manager και να το βρούμε με το όνομα που εμείς έχουμε πει, όπως είναι αυτό εδώ, System CPU. Πατάμε End Progress και αυτό ήταν. Λοιπόν, link και κώδικα θα βρείτε κάτω στην περιγραφή. Αυτά. Εάν θέλετε κάτι άλλο, κάποιο βίντεο να δείτε, ζητήστε το απλά στα comments. Αυτό. Ελπίζω να σας άρεσε. Ευχαριστώ πάλι που είδατε αυτό το βίντεο. Γεια σας.